Please, Leo. Put the coat down slowly. Όχι ρε παιδιά, δεν είναι αυτό που νομίζετε. Χαίρετε και πάλι τα αλάνια μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog στο τερατώδες καναλάκι μου. Συγγνώμη, προσπαθώ να κάνω εισαγωγή, αν δεν σε πειράζει. Ευχαριστώ. Λοιπόν, φιλαράκια μου, στο σημερινό επεισόδιο θα πάμε να κάνουμε μια πολύ καλή προετοιμασία. Ναι. Ναι. Λοιπόν, θα πάμε να καθαρίσουμε πάρα πολύ καλά τον εσωτερικό χώρο. Όλα τα φαγητά και τα νερά θα μεταφερθούν έξω και θα κάνουμε και μια καλή προετοιμασία για τις φωλιές μας, έτσι ώστε να είναι έτοιμες για να υποδεχτούν τις καινούριες μανούλες. Αυτή τώρα τι κάνει, παιδιά? Όπως βλέπετε, εξερευνά το χώρο. Γιατί έχει αρχίσει να οριμάζει και θέλει κάποια στιγμή να αρχίσει τέλος πάντων να βρίσκει κάπου για να κάνει τα βουλάκια της. Πώς το καταλάβετε ότι οι κοτούλες σας είναι έτοιμες? Συνήθως οι κοτούλες, παιδιά, αρχίζουν να γεννούν 6 μηνών. Κάποιες και 5,5, εξαρτάται από το ράτσα κτλ. Η συγκεκριμένη ποικιλία που βλέπετε εδώ πέρα αρχίζει να γεννά ακόμη και πολύ πιο νωρίς. Δηλαδή, μπορεί να αρχίσει και 5, μπορεί να αρχίσει και 4,5 πλάς, εξαρτάται. Λοιπόν, πώς θα το καταλάβετε ότι η κοτούλα σας είναι έτοιμη να γεννήσει? Με το που την πλησιάζετε, παιδιά, αντί να τρομάξει και να φύγει, κάνει αυτό το πράγμα. Βλέπετε? Κάθεται. Το βλέπετε αυτό? Χρυσή μου. Λοιπόν, ας μην χάνουμε άλλο χρόνο στην εισαγωγή. Νομίζω είμαστε πανέτοιμοι να περάσουμε στο σημερινό επεισόδιο. Πάρτε καφεδάκι και φύγαμε! Μπορεί. Έτσι και μου και στο φραπέ μου θα χεστούμε, στο λέω. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, φιλαράκια μου, όπως καταλαβαίνετε, το πρώτο πραγματάκι που θα αρχίσουμε είναι η καθαριότητα, η οποία είναι και η μισή αρχοντιά. Εδώ πέρα έχουμε το αμαξάκι μας, αλλά και το φτιαράκι μας. Δεν είναι για σας αυτό, είναι για να καθαρίσω μέσα, όχι εσάς. Εννοούσα, ναι, πάμε. Τι έχετε κάνει εδώ μέσα, ρε? Πόρε, φίλε. Καλά θα πάει αυτό. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε. Νομίζω πρέπει να ανοίξω και την άλλη πόρτα από εκεί για να κάνει λίγο αέρα, γιατί θα σηκωθεί πάρα πολύ σκόνη τώρα, παιδιά. Δείτε εδώ τι γίνεται. Δείτε εδώ, μόνο από αυτό το σημείο εδώ τώρα, έτσι. Please, Leo. Put the coat down slowly. Όχι ρε παιδιά, δεν είναι αυτό που νομίζετε. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in the court of law. Πέρα από την πλάκα, αλάνια μου, αυτές είναι κοτούλες από παραγωγής, οπότε το κρέας του ζέντρο, γιατί είναι πάρα πολύ σκληρό. Τώρα πήρε ωρέξει σκολογηθό πίτσα, έτσι. Καλή μου. Έλα, πήγαινε βορτούλα. Λοιπόν, αλάνια μου, όπως βλέπετε, έχω πάρει τα χοντρά. Ελάτε λίγο κοντά τώρα να δείτε τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό εδώ πέρα, φίλοι μου, που είναι κάτω-κάτω θα το βγάλω, γιατί πλέον έχουν μεγαλώσει και δεν το χρειάζονται. Πηδάνε κατευθείαν στα πιο ψηλά σημεία. Οπότε θα το βγάλω από εκεί και θα το βάλουμε σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Και εννοείται ότι θα βάλουμε και εκεί, αλλά και στα άλλα δύο από εδώ, έτσι ώστε να μπορούν να ανεβαίνουν, να μπαίνουν μέσα στις φωλιές. Θα ανοίξουμε αυτά τα σημεία εδώ πέρα πλέον. Θα βάλουμε και το ειδικό σφουγγάρι που είπαμε προηγουμένως. Πριν τα κάνουμε όμως όλα αυτά, θα πάμε να πάρουμε μια παγιά βούρτσα που βάφουμε, παιδιά, σαν αυτή, έτσι ώστε να καθαρίσουμε όλα τα ευάλωτα σημεία. Ποια είναι αυτά? Οι γωνίες, σαν αυτές εδώ πέρα, βλέπετε τι γίνεται. Εντάξει. Και τα πλαϊνά όλα, γενικά όλα τα πλαϊνά πρέπει να είναι καθαρά, παιδιά. Γιατί εδώ συνήθως είναι τα ευάλωτα σημεία που κρύβονται ψήρες και διάφορα άλλα. Οπότε καλό είναι να προσπαθήσουμε να τα καθαρίσουμε καλά και αυτά. Κοτούλα, τι θα γίνει? Να καθαρίσω και σένα? Έκανα, φιλαράκια μου, ό,τι καλύτερο μπορούσα. Θεωρώ ότι έχει καθαρίσει πάρα πολύ καλά, όπως μπορείτε να δείτε. Συγγνώμη, τι ακριβώς κάνετε εσείς εκεί? Μωρή, τώρα καθάρισα, μου τα σκορπίσατε μέσα πάλι. Ναι, νομίζω ότι αυτό δεν σας ανήκει πλέον. Εσύ τι λες? Τι λες εσύ? Για πες. Τι λες, μικρή? Λοιπόν, έχω αδειάσει 8 τέτοια μέσα στο χωράφι, παιδιά, γιατί κάνει και για λίπασμα το κόπρι από τις κοτούλες. Και τώρα, αφού ολοκληρώσαμε σχεδόν αυτή τη διαδικασία, ναι, έχω φροντίσει κάποιοι γι' αυτό, τέλος πάντων, θα κάνουμε τη διαδικασία
του φαντάσματος. Όσοι παρακολουθούν τα βιντεάκια μου γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ποια είναι αυτή η διαδικασία. Ναι, πολύ καλά καταλάβατε φίλοι μου, αυτή είναι η διαδικασία του φαντάσματος. Ρίχνουμε ασβέστη σε όλα τα σημεία και προπάντων στις άκρες εννοείται. Ναι, ξέχασα να βάλω μασκούλα. Φοράμε μασκούλα και κατά τη διάρκεια του καθαρίσματος, αλλά ειδικά κατά τη διάρκεια που ρίχνουμε τον ασβέστη και αρχίζουμε τη διαδικασία. Έβαλα και ένα σακούλι μεγάλο με πριονίδι, όπως βλέπετε φιλαράκια μου. Οι κοτούλες έχουν αρχίσει ήδη να το σκαλίζουν. Θέλει ακόμα λίγο βέβαια. Αύριο το πρωί που θα ξανάρθω θα φέρω κι άλλο, γιατί πρέπει να συμπληρώσω σε κάποια σημεία. Εγώ εντωμεταξύ παρεμπιπτόντως έχω γίνει ένα βρώμικο γουρνάκι. Οπότε φεύγω για τώρα, πάω να κάνω ένα μπανάκι. Οπότε, see you tomorrow! The next day. Καλημέρα φιλαράκια μου, μόλις ήρθα, έβαλα φαγητό στις κοτούλες όπως μπορείτε να δείτε. Επίσης φίλοι μου έφερα ένα μεγάλο σακούλι με πριονίδι αλλά και ασβέστη. Εν τω μεταξύ κοτούλες μας παιδιά, μερικές από αυτές είναι πραγματικά θέμα ωρών να γεννήσουν, να κάνουν το πρώτο τους αβουλάκι. Οπότε πρέπει να βιαστούμε λιγάκι, ας μην χάνουμε χρόνο, πάμε κατευθείαν να αρχίσουμε δουλίτσα. Το πρώτο πραγματάκι που θα κάνω φιλαράκια μου τώρα είναι να κρεμάσουμε τις ταΐστρες, γιατί οι κοτούλες μας δυσκολεύονται να τρώνε όταν είναι πολύ χαμηλά. Λοιπόν, θα πάρουμε αυτό εδώ πέρα το σειρματάκι, το χοντρό που βλέπετε εδώ πέρα και θα το κρεμάσουμε εκεί πάνω, θα το φέρουμε προς τα κάτω έτσι ώστε να μπορέσουμε να κρεμάσουμε την τροφή. Για πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Ωραία, παίρνουμε το σειρματάκι μας, παίρνουμε τη μία άκρη, όπως βλέπετε εδώ πέρα, το υπόλοιπο το αφήνουμε κάτω, δεν χρειάζεται να το κρατάμε. Και ανεβαίνουμε προσεκτικά τη σκάλα, με προσοχή να μην πέσουμε και να γελάει και το παρδαλό κατσίκι. Έχω εμπειρία σε αυτό. Ναι. Λοιπόν, και το περνάμε τώρα κάπου στη μέση, περίπου ρε παιδί μου, το βάζετε εσείς περίπου εκεί που θέλετε. Εγώ θα το βάλω κάπου εδώ πέρα. Ωραία, και το περνάμε κατά αυτόν τον τρόπο, είναι πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, δεν θα τραβήσουμε πάρα πολύ, ίσα ίσα που να δούμε ότι ακουμπά κάτω στο έδαφος. Αφού το κόψουμε φίλοι μου, παίρνουμε τις δύο άκρες, παίρνουμε το δράπανο μας, τεντώνουμε λιγάκι και βάζουμε τις δύο άκρες μέσα στο τράπανο. Με αυτόν τον τρόπο, έτσι, το βάζουμε απλά μέσα. Δεν θα βάλουμε κάποια μύτη πάνω στο τράπανο, το βάζουμε απλά μέσα και σφίγγουμε προσεκτικά μέχρι να πιάσει το σύρμα. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται καλά. Και τι κάνω μετά, σφίγγω για να το πιάσει πάρα πολύ καλά, έτσι ώστε να μην φύγει. Ωραία. Και μετά τεντώνω και γυρίζω προσεκτικά. Με αυτόν τον τρόπο, βλέπετε. Ωραία. Βλέπετε πώς έχει γίνει. Κάτσε να το δούμε λίγο από κοντά. Και με αυτόν τον τρόπο φίλοι μου πετυχαίνουμε αυτό ακριβώς το αποτέλεσμα που βλέπετε εδώ πέρα. Βλέπετε μέχρι κάτω. Μετά φίλοι μου παίρνουμε την ταΐστρα. Συγγνώμη κοτούλες, θα το πάρω για λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και κάνουμε το εξής. Τώρα πρέπει να δούμε περίπου το ύψος που θα χρειαστούμε. Παίρνουμε εδώ πέρα την άκρη και την περνάμε από εδώ. Και υπολογίζουμε περίπου το ύψος εκεί που θέλουμε να είναι. Εγώ υπολογίζω να το βάλω κάπου εδώ πέρα. Θα του κάνω μια τσάκιση προς το παρό εδώ. Έτσι. Εκεί πιστεύω παιδιά ότι το ύψος είναι μια χαρά. Βλέπετε τρώνε άνετα οι κοτούλες. Και αυτό που θα κάνω τώρα φίλοι μου, αυτό που είναι εδώ, αυτό που έχει περιστρέψει, απλά θα το περιστρέψω γύρω γύρω από τον άξονά του εδώ πέρα. Φαίνεται να τους αρέσει πάρα πολύ εκεί όπως το βάλαμε τώρα παιδιά. Λοιπόν, εδώ πέρα ανοίγει εύκολα αυτό. Απλά το σηκώνουμε προς τα πάνω και το αφήνουμε απλά έτσι, εκεί πέρα, βλέπετε. Για να μπορούμε να βάλουμε τροφή μέσα. Και μετά απλά το ξανακατεβάζουμε κάτω. Και με αυτόν τον τρόπο θα βάλουμε ακόμα μία στην άλλη μεριά. Δηλαδή την άλλη που είναι εκεί. Έτοιμη και η άλλη μεριά φίλοι μου, όπως μπορείτε να δείτε. Οι κοτούλες μας τρώνε κανονικά
και από εδώ, αλλά και από εκεί που το βάλαμε προηγουμένως. Και τώρα πάμε σιγά σιγά να ασχοληθούμε με τις φωγές μας. Είχα σκοπό, φίλοι μου, να βάλω κάτι τέτοιο. Αυτού του είδους σφογγάρι χρησιμοποιείται και σαν μονοτικό αυτό. Αλλά έπαθα ένα μικρό εγκεφαλικό όταν έμαθα την τιμή που έχει τώρα, γιατί αυτό το είχα πάρει παγιά και μου έμεινε περίπου 1 μέτρο. Τώρα είναι περίπου 15 ευρώ το μέτρο, αυτό το πράγμα που βλέπετε εδώ πέρα. Οπότε στα 10 μέτρα που ήθελα εγώ θα μου βγαινε κάπου στα 150 ευρώ. Οπότε επειδή έπαθα το εγκεφαλικό, προτίμησα να πάω σε μια άλλη λύση, η οποία είναι εξίσου πάρα πολύ καλή. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, το οποίο είναι πάρα πολύ μαλακό, όπως μπορείτε να δείτε. Λοιπόν, αυτό θα το βάλουμε για κάτω και θα βάλουμε εννοείται και λίγο πριονίδι για να καθαρίζεται και εύκολα. Και στις άκρες, εκεί που θα έρχονται να κουμπάνε τα αυγουλάκια, θα βάλουμε αυτά εδώ πέρα. Αυτό είναι σφουγγάρι το οποίο χρησιμοποιούν που μονώνουν τις χαλκοσωλήνες του κλιματιστικού, έτσι. Αυτό θα μπει στις άκρες για να μην χτυπάει το αυγό πάνω στο ξύλο που έχουμε εκεί πέρα. Έτσι. Για πάμε σιγά σιγά να δούμε τι θα κάνουμε. Όπως βλέπετε, φίλοι μου, το έχω μετρήσει και το έχω κόψει ακριβώς στις διαστάσεις που το θέλω. Κόβεται πάρα πολύ εύκολα απλά με ένα μαχαιράκι. Πάμε λίγο να το βάλουμε να δούμε. Ορίστε. Έχει εφαρμόσει ακριβώς και πάρα πολύ ωραία. Πάμε να το δούμε λίγο και από μέσα. Ορίστε. Βλέπετε, έχει εφαρμόσει πάρα πολύ ωραία. Και πάνω σε αυτό εννοείται ότι θα βάλουμε και λίγο πριονίδι. Πάμε να βάλουμε και όλα τα υπόλοιπα. Έχω τοποθετήσει ήδη τα πρώτα 4, όπως μπορεί να δείτε, παιδιά. Και εννοείται ότι βάζουμε ασβέστη και κάτω, αλλά και πάνω. Και βάζουμε εννοείται και λίγο πριονίδι. Ίσα ίσα να το καλύψουμε, δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Έτσι. Ίσα ίσα που να καλύψουμε το μαύρο. Τέλεια. Τα έχω βάλει σε όλα τα σημεία. Τώρα πρέπει να βάλουμε αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι εδώ στην άκρη, έτσι ώστε να μην χτυπάνε τα βουλάκια εδώ. Αυτό δεν χρειάζεται καν να το στερεώσετε, παιδιά, για να είμαι ειλικρινής. Απλά ακουμπήστε το εδώ πέρα και τελείωσε. Ωραία, θα έρχεται απλά το βουλάκι και θα σταματάει εδώ. Δεν χρειάζεται καν να το στερεώσετε αυτό, δεν πάει πουθενά. Ωραία, εκεί. Θα βάλουμε ακόμα ένα κομματάκι εδώ από αυτόν εδώ πέρα και θα βάλουμε και από πάνω. Το μόνο που έχει μείνει, φίλοι μου, για να ολοκληρωθούν οι φωγές μας είναι να βγάλω αυτό από εκεί, γιατί δεν χρειάζεται πλέον. Να το βάλω εκεί πέρα και να φτιάξω και στα υπόλοιπα σημεία ποδαράκια, έτσι ώστε να μπορούν να ανεβαίνουν εύκολα οι κοτούλες μας πάνω και να μπαίνουν μέσα στις φωγές τους. Κοίταξε εκεί, κοίταξε. Και ουαλά! Όπως βλέπετε, φιλαράκια μου, έχω τοποθετήσει και τα ποδαράκια μας. Είναι όλα έτοιμα, όπως μπορείτε να δείτε. Και το μόνο που έχει απομείνει, φίλοι μου, αυτή τη στιγμή είναι να περιμένουμε αγωνιωδώς τα πρώτα μας αυγουλάκια. Ναι, για φαφ. Τι είναι, μωρή, τι είναι, μωρή, τι είναι, τι είναι. Λοιπόν, φιλαράκια μου, αυτό ήταν το βιντεάκι. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε πώς μπορούμε να βάλουμε αυτόματες ποτίστρες. Εάν σας άρεσε το συγκεκριμένο βιντεάκι, κάντε ένα like. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, για χαρά!